Η Μέρη Σινατσάκη έχει αποδείξει πως μέσα από τους προσωπικούς της λογαριασμούς στα social media πολλές φορές τοποθετείται για διάφορα κοινωνικά θέματα που απασχολούν ιδιαίτερα. Έτσι, η ίδια η οποία είναι ένα από τα πολλά πρόσωπα που έχει στηρίξει το κίνημα hashtag MeToo στην Ελλάδα, θέλησε να αναφερθεί για τον σάλο που έχει προκληθεί τα τελευταία 24 ώρα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με τον βιασμό μιας 24χρονης κοπέλας στη Θεσσαλονίκη. Οι αναρτήσεις της Μέρη Σινατσάκη. Πιο συγκεκριμένα, η Μέρη Σινατσάκη δημοσίευσε δύο στιγμιότυπα στα οποία έγραφε «Είμαστε με τα θύματα. Θέλουμε επιτέλους να καταδικαστούν όλοι οι θύτες. Και οφείλουμε να το κάνουμε σωστά και όλοι μαζί. Πρέπει οι καταγγελίες να γίνονται σε επίσημους φορείς. Αυτό είναι το πρώτο βασικό απαραίτητο βήμα που μας κατοχυρώνει απέναντι σε οποιονδήποτε θήτη. Μιλήσαμε με τη Σοφία Μπεκατόρου και μας παρέπεμψε στο menaumetoo.gr. Όταν αποστείλετε σε αυτήν την πλατφόρμα την καταγγελία σας και ζητήσετε βοήθεια, το Ευρωπαϊκό Δίκτυο κατά της Βίας έρχεται σε επαφή μαζί σας για να σας κατευθύνει και να σας βοηθήσει. Είναι απαραίτητο να υπάρχουν οι καταγγελίες σε επίσημους φορείς για να μπορούμε όλοι να σας στηρίξουμε, να μιλήσουμε δημόσια, να μην αφήσουμε κανένα να τη γλιτώσει, να μην γυρίσουμε το βλέμμα. Ξέρουμε ότι κάθε θύμα χρειάζεται τον δικό του χρόνο για να μιλήσει και να καταθέσει και εμείς θα περιμένουμε και θα είμαστε εδώ. Καμία ανοχή. Φτάνει.